Αυτές οι καλοκαιρινές τσαντούλες, ένα νέο βίντεο στη Handbrand ξεκινάει και έχω να σας δείξω πάλι κάτι ομορφιές, κάτι κουκουτσάκια, κάτι χρώματα, πορτοκαλί, πράσινα, χεράκια μπαμπού, χεράκια κοκάλινα, ξέρετε όλες αυτές τις ομορφιές που όλα αυτά τα υλικά προβλέπει η Handbrand και τα έχει για σας, γιατί θέλω να φοράτε τα καλύτερα. Λοιπόν, ένα νέο σχέδιο, στην ουσία μας το έχετε ζητήσει κιόλας. Έχω βάλει τα καινούρια resin μπαμπού χεράκια, δεν είναι γνήσιο μπαμπού τα συγκεκριμένα, αν και στη Handbrand θα βρεις και γνήσια μπαμπού στρογγυλά χεράκια. Θα δούμε μαζί λοιπόν πώς θα φτιάξουμε αυτά τα κουκουτσάκια να το ονομάσουμε. Popcorn ανοιχτό να το ονομάσουμε. Έχει διάφορες ονομασίες. Θα πλέξουμε μαζί τα πλαϊνά με τον πάτο, που είναι ένα, και δύο κομμάτια που θα τα πλέξουμε πάνω στο μπαμπού χεράκι. Λοιπόν, οι τελικές διαστάσεις της τσάντας που βλέπετε είναι στο κάτω μέρος 32 εκατοστά πλάτος και 24 εκατοστά το ύψος της. Ένα ταντάκι για όλη τη μέρα θα έλεγα. Και τα υλικά του, λίγα. Στην ουσία τι θέλεις, δύο ανάλαφρα στρογγυλά χεράκια, δύο νήματα κάπρι, ναι φτάνουν δύο νήματα κάπρι, ακριβώς το όριο για να βγει αυτό το μέγεθος, ένα βελονάκι εργονομικό της Handbrand, γιατί όπως έχουμε πει κάπρι και εργονομικό Handbrand πάνε μαζί. Λοιπόν, θα χρειαστούμε φόδρα, ύφασμα ωραίο για μέσα, αν θέλετε δύο ραφτά μαγνητάκια για το πάνω μέρος, εμείς δεν έχουμε βάλει εδώ, εννοείται όλα τα ραπτικά, μάρκερ, την κλωστή την πολυεστερική που είναι ιδανική για να κάνεις τη ραπτική σου μετά, βελόνες με ζουρίτσες, ξέρετε τώρα όλα αυτά. Λοιπόν, θα τα αφήσω όλα στην άκρη και θα σας βγάλω λίγο το έτοιμο κομμάτι για να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε και πώς θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, στην ουσία θα φτιάξουμε δύο τέτοια κομμάτια για αρχή. Αυτό θα κάνουμε. Και ένα κομμάτι όπως είναι αυτό που είναι τα πλαϊνά και ο πάτος. Αυτό είναι ένα πανεύκολο κομμάτι, θα σας ξεκινήσω από το πώς ξεκινάμε πάνω στα κομπού χεράκια. Να σας πω ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτό το μέγεθος, θέλω να δείτε τη διαφορά, εννοείται η τσάντα θα βγει πιο μικρή. Εδώ έχουμε τα μπαμπού χεράκια που είναι 14 εκατοστά διάμετρο. Μπορούμε φυσικά να βάλουμε και τα πιο μικρά ρέζι χεράκια της Handbrand που είναι 10-11 εκατοστά διάμετρο. Φυσικά θα έχουμε αλλαγές. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Η πλέξη συγκεκριμένη τα κουκουτσάκια είναι πολλαπλάσιο του 4 συν 1. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν, στα 14 θα βάλουμε πιο πολλά θυλάκια, στα 11 θα βάλουμε λιγότερα θυλάκια και θα βγει και ανάλογα πιο μικρή η τσάντα, γιατί όλη η τσάντα εφαρμόζεται με βάση πόσα θυλάκια ξεκινάμε πάνω στο χεράκι. Εδώ λοιπόν στο νήμα κάπρι, στα 14 χεράκια, αυτά που έχω επάνω δηλαδή στην τσάντα μου, έχω ξεκινήσει με 40 συν 1 θυλάκια και μου έχουν βγει 11 κουκουτσάκια σε φάρδος. Εδώ, σε αυτά, θα ξεκινήσετε περίπου, σας λέω, με 32 συν 1, κάπου εκεί θα είναι τα θυλάκια σας, και θα σας βγουν 8 κουκουτσάκια σε φάρδος. Να ενημερώσω ότι την ίδια ακριβώς τσάντα εδώ που βλέπετε την πράσινη, σε μεγάλη όπως είναι εδώ, ή εδώ σε λίγο μικρότερη, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε με τις ίδιες διαστάσεις και τα ίδια θυλάκια, τη ράφια της Handbrand, τα 25 γραμμάρια που θα χρειαστείτε 10 τεμάχια, 8 με 10 τεμάχια, και το midi και το slim. Πάμε όμως να πλέξουμε για να δούμε όλες τις ομορφιές που πρέπει να κάνουμε. Θα το αφήσω εδώ για να το βλέπετε. Ξεκινάω με το πρώτο μου κάπρι. Έχω πιάσει το πορτοκαλί, το ζεστό, το ηλιοκαμένο, το νούμερο 868, που από την ώρα που ήρθα από την παραγωγή έχω τρελαθεί. Βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handbrand. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω αρχικά, θα έχω και το χεράκι μαζί. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς βάζουμε εμείς 40 συν 1 θυλάκια πάνω στο ξύλινο μπαμπού χεράκι που έχουμε το στρογγυλό. Θα το κάνω με έναν τρόπο που να είναι εύκολο για κάθε αρχάρια. Θα πρότεινα λοιπόν, αν δεν έχετε ξαναβάλει, να μου ξεκινήσετε με το να μου κάνετε ένα θυλάκι, αυτό εδώ, όπως όταν ξεκινάμε τα γαϊτανάκια. Προσέχτε, έχω εδώ το χεράκι, από μέσα το νήμα, απ' έξω το βελονάκι, τεντώνω εγώ για να το βλέπετε, εδώ, και πάω από κάτω και παίρνω το νήμα. Το πρώτο, αυτό που στερεώνω, δεν το μετράμε. Και πάμε και ξεκινάμε να βάλουμε τώρα 40 συν 1 άριχτα. 1,
2. Το κάνω όσο πιο αργά για να το δείτε. 3. 4. 5. Σε αυτό το σημείο θα μου μετρήσετε ότι έχετε 41 θυλάκια. Ένα-ένα. Να είστε σίγουροι, γιατί η πλέξη είναι με μέτρημα για να μας βγει το κουκουτσάκι έτσι όπως θέλουμε και να είναι ίδιο από την δεξιά και από την αριστερή πλευρά. Λοιπόν, έχω τα 41 μου λοιπόν θυλάκια μετρημένα. Σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Γυρνάω το πλεκτό μου. Και στην ίδια βάση εδώ στο θυλάκι το πρώτο, αυτό που σήκωσα τα 3, κάνω άλλα 3 μονά ποδαράκια. Back loop. Θυμηθείτε το αυτό. Όλα τα μονά ποδαράκια θα τα κάνουμε back loop. Παίρνω δηλαδή νήμα, πάω εδώ στο θυλάκι στη βάση, παίρνω τη μία γραμμούλα την πίσω, back loop, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω άλλες 2 φορές. Παίρνω νήμα. Εδώ. Έχω φτιάξει λοιπόν 3 μονά, μαζί με τα 3 γαϊτανάκια που σήκωσα, στην ουσία ξεκινάμε τη σειρά με 4 μονά ποδαράκια στην ουσία. Αφήνουμε το επόμενο άπλεκο, πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε ένα άριχτο πιάνοντας όλο το θυλάκι κανονικά. Αφήνω άπλεκο το επόμενο και στο μεθεπόμενο κάνω τώρα 5 μονά ποδαράκια back loop. Παίρνω νήμα, αφήνω αυτό, πάω στο επόμενο και κάνω 5 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι back loop. Και 1,5. Πού πάτε εσείς? Πού πάτε? Αφήνουμε άπλεκο το επόμενο και πιάνω όλο το θυλάκι εδώ και κάνω ένα άριχτο. Ένα λοιπόν δεν μπλέκουμε, ένα άριχτο, ένα δεν μπλέκουμε, στο επόμενο πάλι 5 μονά ποδαράκια back loop. Ένα, 2, 3, 4, 5. Άπλεκο το επόμενο, όλο το θυλάκι άρεχτο στο μεθεπόμενο, άπλεκο το επόμενο, 5 μονά ποδαράκια back loop στο επόμενο. Η πλέξη φεύγει πάρα πολύ γρήγορα. Μόλις την μάθετε θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ένα, 2, 3, 4, 5 μονά ποδαράκια. Προχωράω με το ίδιο μοτίβο μέχρι να ολοκληρώσω τη σειρά μου και να δω ότι σίγουρα μου βγαίνει και σωστά, είναι ακόμα αρχή. Προσέχτε το κι αυτό. Μη σας μείνει κανένα θυλάκι, δεν θα βγει η πλέξη. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει βενταλάκι, δηλαδή τα 5 μονά ποδαράκια. Θα πρέπει τώρα να αφήσω ένα άπλεκο θυλάκι, εδώ, να πάω στο επόμενο να κάνω ένα άριχτο, κανονικά. Να αφήσω πάλι το επόμενο άπλεκο και στο τελευταίο μου θυλάκι θα κάνω back loop 4 μονά ποδαράκια. Μην ξεχνάμε, στην αρχή και στο τέλος, στη σειρά αυτή κάνουμε 4 μονά ποδαράκια. Παίρνουμε νήμα, αυτό εδώ είναι το τελευταίο μου, εδώ φαίνεται καθαρά, και κάνω 4 μονά ποδαράκια, όχι 5. 1, 2, 3, 4. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα για αυτή τη σειρά. 1. Γυρνάμε το πλεκτό μας.
και θέλω την προσοχή σας. Στο πρώτο εδώ θυλάκι κάνουμε ένα άριχτο, κανονικά, όπως το κάναμε και πριν. Πάμε τώρα εδώ στο άριχτο της κάτω σειράς που κάνει μέσα γωνία και κάνουμε εκεί το βενταλάκι μας. Δηλαδή θα κάνω 5 μονά ποδαράκια back loop. Παίρνω νήμα, ανοίξτε το να το βλέπετε το θυλάκι σας, εδώ, κρύβεται λίγο και κάνουμε 5 μονά ποδαράκια. Τρίτο. Τέταρτο. Πέμπτο μονό ποδαράκι. Λοιπόν, τι θέλω τώρα από εσάς? 1, 2, 3, δηλαδή στο κέντρο από το κάτω βενταλάκι. Το κάτω βενταλάκι έχει 5. Στην ουσία λοιπόν θα πάμε στο τρίτο που βλέπουμε μπροστά μας, 1, 2, τρίτο εδώ και θα κάνουμε ένα άριχτο. Το κανονικό, το άριχτο που κάναμε και στην κάτω σειρά. Επαναλαμβάνουμε το βενταλάκι μας στο άριχτο της κάτω σειράς που είναι μέσα εδώ στη γωνία. Παίρνω νήμα, ανοίγω να βλέπω καλά που είναι το άριχτό μου, το θυλάκι μου, να το από το άριχτο εδώ και το κάνω back loop, 5 μονά ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Επαναλαμβάνω το άριχτό μου στο κέντρο από το κάτω βενταλάκι, στο τρίτο θυλάκι, 1, 2, 3 δηλαδή, 5 έχετε από κάτω, ένα άριχτο και πάλι το επόμενο βενταλάκι μας στο άριχτο της κάτω σειράς, εδώ. Συνεχίζουμε έτσι λίγο πριν φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Πάμε να κάνουμε και τα τελευταία 5 μονά ποδαράκια εδώ στο θυλάκι που κρύβεται, back loop. Το τελευταίο βενταλάκι της σειράς. Εδώ. 2. Τρίτο μονό ποδαράκι. Τέταρτο μονό ποδαράκι. Και πέμπτο μονό ποδαράκι. Αυτή τη σειρά τελειώνουμε με ένα άριχτο στο κομμάτι εδώ, βλέπετε που κάνει αυτό και κρύβεται λίγο, εδώ, εδώ. Τελειώνουμε λοιπόν τη σειρά μας με ένα άριχτο. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια τώρα στην αέρα, 1, 2, 3, γυρνάμε το πλεκτό μας. Και στην ουσία τώρα είναι η σειρά που πρέπει να ξεκινήσουμε πάλι να έχουμε βενταλάκι. Έχουμε δημιουργήσει το ένα μονό ποδαράκι στην ουσία με τα γαϊτανάκια στον αέρα και μέσα στο ίδιο αυτό θυλάκι βάσης θα κάνουμε άλλα 3. Όπως είπαμε στην αρχή, είναι 4 τα μονά ποδαράκια, αρχή και τέλος. Παίρνω νήμα και πάω εδώ back loop στο θυλάκι μου και δημιουργώ άλλα 3 μονά ποδαράκια. 1, 2 και πάμε. Τρίτο μονό ποδαράκι. Έτσι στην αρχή στην ουσία έχουμε 4. Θέλω να προσέξετε κάτι εδώ τώρα. Πάλι στο τρίτο, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Εδώ κάνουμε ένα άριχτο σε αυτό εδώ το σημείο. Και πάλι πλέκουμε τα βενταλάκια μας στο άριχτο που είναι εδώ κάτω, στη γωνία, μέσα δηλαδή. Άρα εδώ θα κάνω πάλι 5 μονά ποδαράκια. Πάω εδώ και ολοκληρώνω 5 μονά ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5.
Προχωράω όπως έχουμε μάθει, στο τρίτο και στο κέντρο από το κάτω βενταλάκι κάνουμε ένα άρεχτο, 1, 2, 3 εδώ. Και συνεχίζουμε πάλι στο θυλάκι από το άρεχτο της κάτω σειράς να κάνουμε πάλι το καινούργιο μας βενταλάκι, δηλαδή 5 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Τρία. 4, 1, 2, 3, 4 και άλλο ένα, 5. Προχωράω με αυτόν τον τρόπο, 1, 2, 3, το άρεχτό μου στο κέντρο από το κάτω βενταλάκι, 5 μονά ποδαράκια στο θυλάκι από το άρεχτο κάτω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο τρίτο, 1, 2, 3 εδώ, κάνουμε το άρεχτό μας πάνω στο βενταλάκι. Πώς τελειώνουμε αυτή τη σειρά? Πάμε εδώ στο τελευταίο μας θυλάκι και έχουμε τώρα να κάνουμε τα 4 μονά ποδαράκια. Πώς κάναμε στην αρχή 4 σε αυτή τη σειρά? Με 4 τελειώνουμε. Στο τελευταίο μας θυλάκι παίρνω νήμα, back loop πάντα, μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί και εγώ το ξεχνάω καμιά φορά. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4 μονά ποδαράκια. Και τι έχουμε εδώ για να πάμε στην από πάνω σειρά? Τι είδαμε στην πιο πριν? Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και τι έχουμε να κάνουμε εδώ τώρα? Στο πρώτο αυτό θυλάκι εδώ κάνουμε ένα άρεχτο, έτσι ξεκινάει αυτή η σειρά. Κρατήστε το και τι έχουμε μετά? Πάμε σε κάθε ένα θυλάκι από το άρεχτο που είναι μέσα και κάνουμε πια εδώ τα 5 μονά ποδαράκια που έχουμε μάθει. Λοιπόν, οι σειρές στην ουσία που επαναλαμβάνουμε είναι η δεύτερη και η τρίτη. Αυτές είναι οι σειρές και πάμε μέχρι να φτάσουμε το ύψος που θέλουμε. Δεύτερη και τρίτη επανάληψη. Εδώ για να μας βγει η τσάντα έχω φτιάξει αυτό το κομμάτι. Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 κουκουτσάκια που θα βλέπετε. Στην ουσία είναι 10 κουκουτσάκια και 20 σειρές ή αλλιώς 18 εκατοστά. Θέλω να προσέξετε κάτι. Εννοείται και μπορεί να την κάνετε πιο μεγάλη, άμα θέλετε το καταλαβαίνετε. Απλά θα αλλάξετε και το πλαϊνό, το πάτο με τα πλαϊνά, να το κάνετε έτσι πιο μακρύ. Θέλω να μου τελειώσετε και να είναι το κουκουτσάκι εδώ και η σειρά που θα τελειώσετε να πηγαίνει να κάνει αυτή την κουρμπίτσα. Δεν θέλω να μου τελειώσετε με κουκουτσάκι τελείως, γιατί δεν θα σας βγει ωραία η τσάντα. Σε αυτό το κομμάτι τώρα ολοκληρώνουμε ακριβώς το ίδιο στο δεύτερο χεράκι και πάμε μετά να δούμε, έχουμε δουλίτσα γύρω από τα περιμετρικά. Το περιμετρικό σε αυτή την τσάντα έχει σημασία γιατί διαμορφώνει το στυλ και το σχέδιό της. Πάμε λοιπόν να σας το δείξω. Θα κόψω αυτό το κομμάτι που δεν μ' αρέσει πολύ, γιατί το έχω δουλέψει λίγο με το νήμα, να σας έχω ωραίο φρέσκο νήμα, λιασμένο που λέω εγώ. Λοιπόν, πάμε εδώ. Τα άρεχτά μας, τα περιμετρικά, θα τα ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το κομμάτι, από πάνω, εδώ. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Σε αυτό το κομμάτι κάνουμε κάτι συγκεκριμένο και εδώ στο κάτω μέρος έχει ένα μικρό κολπάκι για να πάρει το σχήμα εδώ η τσάντα που έχουμε. Βλέπετε το σχήμα που βγαίνει λίγο προς τα έξω? Αυτό εδώ θα πετύχουμε τώρα με το περιμετρικό που θα κάνουμε εσείς και εγώ μαζί. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε κόψει το νήμα όπως βλέπετε, το έχουμε στερεώσει κανονικά και ξεκινάμε καινούριο γιατί θέλω να ξεκινήσουμε από εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι. Στερεώνουμε το νήμα μας. Και πάμε. Πού θα δουλεύουμε? Θέλουμε το κουκουτσάκι να μην πειραχτεί πολύ. Θέλουμε να μείνει τσουποτό, ρε παιδί μου, όμορφο, ζουμερό. Το βλέπετε που είναι και λίγο πιο μικρό από τα υπόλοιπα, γιατί αυτό είναι με 4 μονά ποδαράκια όπως και στο τέλος, ενώ αυτά είναι με 5. Τη βλέπετε μια μικρή, δεν θέλω να το μικρύνουμε κι άλλο. Θα πάμε λοιπόν να κάνουμε τα περιμετρικά μας εδώ πίσω. Αυτό θα προσέχετε, εδώ. Παίρνουμε λοιπόν και κάνουμε άρεχτα εδώ, στην ακρούλα. Προσπαθήστε να τα κάνετε όλα, να μην μου τρώτε τρυπούλα στην ουσία. Εδώ μπαίνουμε σε αυτό εδώ το σημείο και αρχίζουμε τσούκου τσούκου τσούκου. Σηκώνουμε λίγο το πλεκτό μας και πάμε από την πίσω του πλευρά.
Αφήνουμε δηλαδή το κουκουτσάκι να τσουποθεί λίγο παραπάνω με το πλέξιμό μας. Όπως αντιλαμβάνεστε, το περιμετρικό φτιάχνει το σχέδιο της τσάντας στην ουσία αυτή τη στιγμή. Προχωράω έτσι με άριχτα, σιγά σιγά, μέχρι να φτάσω στην κάτω γωνία, στην κάτω πλευρά. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε εδώ τα περιμετρικά μας άριχτα. Εδώ πάλι, στην άκρη και προσοχή τώρα στο κάτω μέρος. Εδώ θα κάνουμε ένα άριχτο εδώ πάνω, στη γωνίτσα που κάνει το κάτω μέρος της τσαντούλας μας, σε αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, να σας πω ότι σε αυτό το σημείο εμένα είναι περίπου 40 θυλάκια. Το λέω για να μην προσθέσετε 45 ή 40 ή 50. Θα είναι 40, να είναι 39, να είναι 41, 42. Μέχρι εκεί σας αφήνω, ναι, όχι παραπάνω. Έχει σημασία. Λοιπόν, τι θέλω να προσέξετε τώρα. Από εδώ και πέρα γυρνάω να κάνω τα περιμετρικά. Εδώ έχω θυλάκια. Τα βλέπουμε. Προχωράω κανονικά. Μπαίνω μέσα στο θυλάκι που έχω μπροστά μου. Πάνω στα βενταλάκια, κανονικά. Πηγαίνω περιμετρικά, βάζω και μια μουσικούλα να ακούγεται ωραία, να μ' αρέσει, να χαμογελάω, γιατί έχουμε πει για να βγει χαμογελαστή η τσάντα πρέπει να χαμογελάμε κι εμείς. Τι θέλω να προσέξετε τώρα, δεν θα μου κάνετε περιμετρικό στο θυλάκι που πηγαίνει μέσα. Ένα από τα δύο, τα βλέπετε αυτά, δεν θα μου κάνετε περιμετρικό. Θα πηγαίνετε απευθείας εδώ και θα μου συνεχίζετε. Αυτό είναι γιατί δεν θέλουμε να πλατιάσει το πλεχτό μας. Θέλουμε να μείνει αυτό που κάνει η γωνίτσα μέσα. Στην ουσία εδώ κάνετε 5 άριχτα πάνω στο βενταλάκι. Πηδάτε μετά τη γωνία σας όπως είπα. Εδώ. Το θυλάκι εδώ δεν το κάνουμε, το πηδάμε στην ουσία και πάμε στο επόμενο πάνω στο βενταλάκι. Έτσι προχωράμε ωραία τη ζωή, γύρω γύρω, πάλι από εδώ, σας είπα εδώ εμένα μου βγήκαν 40, μη σας βγουν παραπάνω, έχει σημασία. Θα ήθελα να σας δείξω και κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή αυτή η τσάντα κάνει αυτό το μακρουλό. Θα μπορούσαμε με έναν άλλο τρόπο του περιμετρικού να την κάνουμε κάπως διαφορετικά. Θα σας το πω σε άλλο βίντεο ή στα μαθήματα στο Handyman, στο φυσικό κατάστημα. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη και πάμε να δούμε τώρα. 2 τέτοια θα μου φτιάξετε, ναι. Θα βάλουμε φόδρα κανονικά. Η τσάντα στην ουσία, από εδώ είναι η καλή της, από μόνη σας το βλέπετε γιατί τα πήγατε έτσι τα περιμετρικά και από μέσα βλέπετε που κάνει το έναμα, είναι η από μέσα πλευρά που εδώ έχουμε να βάλουμε τη φόδρα κόβοντας το κομμάτι όπως είναι το πλεχτό μας. Στην ουσία εδώ έχουμε 3 κομμάτια φόδρας. Σε αυτό, στο δεύτερο ίδιο του και στον πάτο πλαϊνά. Αυτή τη στιγμή έχουμε ακόμα να φτιάξουμε αυτό το κομμάτι. Πάμε να σας δείξω πώς θα το φτιάξουμε. Ξαναθυμίζω ότι αυτό το κομμάτι είναι 13 εκατοστά το πλάτος του, εδώ, και 77 εκατοστά το μήκος του. Πώς το ξεκινάμε? Βάζουμε άριχτα. Να δούμε και τα άριχτα για τα κορίτσια που δεν ξέρουν τι είναι τα άριχτα. Ξεκινάμε δηλαδή με τα γαϊτανάκια και η πλέξη είναι άριχτα. Ξεκινάω λοιπόν, για να μου βγουν 13 εκατοστά το πλάτος, ξεκινάω με 18 συν 1 γαϊτανάκια. Ξεκινάω λοιπόν να φτιάχνω το πρώτο μου θυλάκι. Περνάω εδώ 18 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 συν 1. Γυρνάω το πλεχτό μου και ξεκινάω να κάνω από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ είναι το θυλάκι μου, παίρνω νήμα, βγαίνω, παίρνω νήμα, το κλείνω. Αυτό είναι το κλασικό άριχτο. Όλο το πλεχτό μου, μέχρι και τα 77 εκατοστά, είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Αυτή την πλέξη εδώ. Μην ξεχνάμε ότι στο τέλος κάθε σειράς, για να γυρίσουμε στην καινούργια σειρά, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα φτάσουμε λοιπόν να έχουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ. Έχω αφήσει και νήμα για το ένωμα. Πολλά νήματα. Και τώρα, αυτό που θέλω να κοιτάξετε, σε αυτό το κομμάτι δεν θα κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Όσο το προσέξαμε το περιμετρικό άριχτο στο σώμα της τσάντας, εδώ δεν θα κάνουμε περιμετρικό. Τι έχουμε να κάνουμε τώρα? Θα έχουμε τα 3 κομμάτια.
φοδράρουμε. Δεν βάζουμε καμβά. Δεν χρειάζεται. Είναι μια αέρινη, καλοκαιρινή τσάντα, εθέρια, ανέμελη όπως και εσείς θα είστε μέσα στο καλοκαίρι και μέσα στα ωραία ελληνικά νησιά. Αν θέλετε τώρα να στακάρετε, γιατί είστε ένα κορίτσι έτσι πιο στιβαρό και πιο σοβαρό και θέλετε πιο στιβαρή την τσάντα, θα μου στακάρετε μόνο με καμβά το κομμάτι που είναι ο πάτος πλαϊνά. Δηλαδή θα βάλετε ένα κομμάτι καμβά που δεν θα κάνετε πάλι περιμετρικό, απλά θα τον ενώσετε με τη βελόνα, θα το ράψετε με βελόνα μπετονιά και με το ίδιο το νήμα επάνω. Πλαστικό καμβά γνωρίζουμε, σας παραπέμπω στο βίντεο που κάνω φόδρες, στακαρίσματα, με καμβά πλαστικό και όλα αυτά για τις τσάντες. Θα το βάλω και στο link κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, άρα, εδώ δεν κάνουμε περιμετρικό, εδώ κάνουμε περιμετρικό, εδώ κάνουμε περιμετρικό. Πάμε να δούμε τώρα το ένομα. Έχουμε βάλει φόδρες. Εγώ δεν έχω βάλει, εσείς τα έχετε βάλει, ναι. Λοιπόν, εδώ έχω γύρω-γύρω περιμετρικό, αφήνω λοιπόν αυτό στην άκρη και πάμε να δούμε. Θα βλέπετε φόδρα με φόδρα. Εγώ τώρα εδώ δεν το έχω έτσι, το καταλαβαίνουμε. Γυρνάμε λοιπόν από αυτή την πλευρά, θα είναι λοιπόν, από εδώ θα βλέπω τη φόδρα, δεν έχω αλλά εδώ θα βλέπεις φόδρα και εδώ θα έχεις φόδρα. Οι καλές θα είναι από μέσα, το ξαναλέω. Κρατάς νήμα την ώρα που θα έχεις τελειώσει το μακρύ κομμάτι, το αφήνεις το νήμα λίγο, ώστε να μην έχει συνέχεια τα ενώματα, όλα αυτά που χρειάζεται μια τσάντα. Παίρνεις τις μαγικές βελόνες μπετονιά, που και αυτές θέλουν προσοχή, θέλουν αγάπη και στοργή και προδέρνη. Δεν τραβάμε, θα κοπεί κάποια στιγμή, ναι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε πώς κάνουμε το ένωμά μας. Στην ουσία εδώ έχουμε τα περιμετρικά θυλάκια, εδώ δεν έχουμε. Το βλέπουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς γίνεται το ένωμα. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι που έχει το σώμα περιμετρικό και πάμε μετά από πάνω, θέλω να δείτε δύο σημεία. Το ένα σημείο πάει μέσα, εδώ λοιπόν το πιάνουμε όλο, να σας το δείξω, εδώ. Και το άλλο είναι λίγο πάνω, πιάνουμε αυτό, το ένα, την κορυφή. Μέσα εδώ και κορυφή, δείτε και παρακάτω που είναι έτσι, μέσα αυτό κορυφή. Αυτά τα δύο θα μπαίνετε και να μου κάνετε τα ενώματά σας. Άρα, εδώ θα μπω τώρα, για να το κάνω σωστά, εδώ, θα μπω στο θυλάκι μου από πάνω και πάω μετά στην κορυφή εδώ και θυλάκι ολόκληρο στο σώμα της τσάντας. Θέλω όσο γίνεται να έχω ένα κρυφό ένομα για να μην κλέψει την παράσταση από την πλέξη μας και για να μείνουν τσουποτά τα κουκουτσάκια. Αχ, πώς μου αρέσει αυτή η λέξη τσουποτός, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, πάμε εδώ. Αν τα έχεις όλα σωστά, θα έχεις μία τσάντα σε μία ημέρα. Η πλέξη είναι ευχάριστη, πλέκεται πολύ όμορφα, τα κουκουτσάκια ή το ανοιχτό popcorn όπως κάποιοι το λένε, και είναι υπέροχη. Μικρή ή μεγάλη, όποια χεράκια και να βάλετε θα την ευχαριστηθείτε. Λοιπόν, προχωράω με αυτόν τον τρόπο το ένομα, βλέπετε τι όμορφο που γίνεται. Όλο γύρω, στην πάνω πλευρά. Το ίδιο θα κάνουμε από την άλλη. Το καταλαβαίνουμε, ναι, δεν είμαστε ξανθιές, λέω τώρα. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη. Πάμε να τη δούμε, την έτοιμη, την όμορφη, την τζαχπίνα, την τέλεια. Την τσάντα που δεν θα αφήσω από τα χέρια μου. Την τσάντα που η Μαρία δεν θα μου τη δώσει, αλλά θα την πάρω από το κατάστημα κρυφά. Αυτή την τσάντα. Να το ξέρετε. Λοιπόν, δείτε λιγάκι. Δείτε τι ομορφιά, δείτε ένα μέγεθος και σε πιο μικρό θα μ' άρεσε. Και αν θέλεις, ναι, στη Handbrand έχει και να βάλεις και ημάντα, να βάλεις και λουράκι, αν θες μακριά από εδώ με μια καμάρα. Πολλά. Μπορείς να τις φτιάξεις και ένα φουντάκι από το νήμα. Να πω πάλι κάτι. Εδώ το νήμα είναι ακριβώς τα δύο τεμάχια κάπρι. Ακριβώς. Αν τρως παραπάνω νήμα και ψεύδεσαι ότι δεν τρως, μπορεί να χρειαστείς και τρίτο. Στο kit εγώ θα έχω βάλει δύο. Εσύ θα προσπαθήσεις να μην φας πολύ, ναι. Νήμα, πάντα. Τα υπόλοιπα φάτε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handbrand, δείτε τα kit αυτής της ομορφιάς και τι άλλο θα μου κάνεις. Τι άλλο, εσύ που με κοιτάς εκεί, πες μου, τι άλλο. Θα πατήσεις τώρα το κουδουνάκι εδώ πάνω, να τα λέμε κάθε δεύτερη Δευτέρα με ένα όμορφο, δημιουργικό, χαροπό νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά, γεια σας.